μέσα. Απαντήσεις στο ερώτημα Β1. Μπέλης σιβιλίμπους. Την αιτιατική ενικού. Μπέλουν σίβιλε. Μιζέριους. Τον αντίστοιχο τύπο στον υπερθετικό βαθμό. Μιζέριμου. Ήψα. Την αιτιατική ενικού στο ουδέτερο γένος. Ήψου. Βικτόρες. Την αφαιρετική πληθυντικού. Βικτορίπους. Φεροκιόρες. Την αφαιρετική ενικού στο θετικό βαθμό στο ίδιο γένος. Φερόκι. Τάλες. Στο πρώτο του κειμένου, τη γενική ενικού στο ίδιο γένος. Τάλες. Εξήτους. Την αφαιρετική ενικού. Εξήτου. Δέλτα κλίς. Ήης. Τη γενική πληθυντικού στο θηλυκό γένος. Εάρου. Αουξίλιο. Την αιτιατική ενικού. Αουξίλιου. Αοκτουριτάτεμ. Την ονομαστική ενικού. Αοκτόριτας. Μούλτι. Τον επίρρημα στο συγκριτικό βαθμό. Πλούς. Χουνκ. Τη δοτική ενικού στο ίδιο γένος. Χουικ. Κάστρα. Τη γενική πληθυντικού. Καστρόρου. Στούλτου. Τον αντίστοιχο τύπο στο θηλυκό γένος. Στούλτα.